Το νόημα τον άλλο τρόπο, δηλαδή και εγώ που έκανα την κεσαρική, είδε πώ είναι η κοιλιά. Ναι, μεν, okay, δεν πήρα πολλά κιλά. Άκου, δείτε εδώ, δώστε μου λίγο, βάλτε λίγο και μπροστά, ρε παιδιά, που είναι τόσο ωραίε αυτέ οι φωτογραφίε και δεν έχω δει τίποτα. Παιδί μου. Εδώ είναι μόλι γέννησε, ε. Εδώ ναι, πάλι όχι. Μην εδώ τρέχετε τόσο πολλά, να σχολιάσουμε και λίγο. Πήγαμε. Λοιπόν. Εδώ είναι μόλι είχα γεννήσει. Προσπαθώ να θυλάσω, δύσκολη η διαδικασία. Αλλά πραγματικά αξίζει, χωρίς πάλι πανικό ότι η Sony και Dell. Μπορείς να θυμηθείς τον εαυτό σου πιο ευτυχισμένο σαν εκείνη τη στιγμή, από ότι τη στιγμή που πρωτοπήρες το μωρό σου, βλέποντας τη φωτογραφία και βλέποντας το χαμόγελό σου. Μια ψυχή. Αυτό μεταφράζω. Ξέρω βέβαια και τι αισθάνεται η καθεμία μας, αλλά δεν είμαι μέσα στο μυαλό σου. Ναι. Όχι, ήμουν πάρα πολύ χαρούμενη, ειδικά εκείνες τις μέρες στο ομευτήριο ήταν τέλειες, γιατί δεν έχεις ιδέα τι σε περιμένει μετά και πώς θα είναι στο σπίτι η κατάσταση. Οπότε. Το είχα απολαύσει πάρα πολύ και ήμουνα πραγματικά πολύ χαρούμενη. Θυμάμαι τον φέρνανε στο πυρεξάκι μέσα και με το που έμπαινε στην πόρτα έκλαιγα μόνο που έβλεπα το ότι έρχεται. Αχ, τι ωραίες σκηνές είναι αυτές. Τι ωραίες σκηνές είναι αυτές. Εδώ ο κροκοδιλίνος. Πού μοιάζει η βρεσή. Ναι, δεν μοιάζει ιδιαίτερα σε κάποιον από τους δυο μας. Άντε λίγο σε μένα στη μύτη και στο στόμα. Κάπως έτσι θα έχουμε χωρίσει. Και μάτια και μέτωπο του μπαμπά του. Αλλά έχει ανοιχτά μάτια, γκριζοπράσινα κάπως. Εντάξει, ναι, δεν τον δείχνουμε μπροστά. Ναι. Τον μπαμπά τον γνώρισες. Ήξερες ότι με αυτόν τον άνθρωπο θα. Δηλαδή, ήξερες, ένιωθες ότι θα δημιουργήσει οικογένεια. Ένιωσα ότι θα τα πάμε πολύ καλά. Σε πρώτη φάση, ότι. Λοιπόν, είναι normal. Μπορούμε να συνεννοηθούμε και να συνυπάρξουμε. Ένιωσα αυτό. Το παιδί, όχι, δεν είπα είναι ο πατέρας του παιδιού μου, αλλά επειδή έγινε πολύ γρήγορα, ήμασταν μόνο 3 μήνες μαζί. Όταν, πολύ γρήγορα. Έμεινε έγιος, ναι, εντάξει. Έτυχε, αλλά δηλαδή όταν το ανακοίνωσα, ήμασταν με χαρά. Τύπου ότι, okay, τέλεια, πάμε. Και στην πορεία και όταν γέννησα και πήγαμε στο σπίτι, αποδείχθηκε το πόσο, μην σου πω και πιο έτοιμος από μένα ήταν και πόση βοήθεια είχα. Τώρα όσοι οι μπαμπάδες δεν βοηθάνε, ίσως αυτό δεν είναι πολύ καλό που λέω, αλλά ξυπνούσε τα βράδια, μου τον έφερνε να θυλάσω, τον άλλαζε, τον έπλαινε, όταν εγώ δεν ήμουν καλά, γιατί περάσαμε τους 2 πρώτους μήνες πολύ δύσκολα. Δεν κοιμότανε ποτέ, εδώ είναι ο άντρας της μαμάς μου και η μαμά μου. Παντρευθήκαμε στην Άνδρο. Αχ, δεν την είδα τη μαμά. Σε ποια εκκλησία παντρευτήκατε, καλέ? Στον Άγιο Νικόλαο. Είναι το εκκλησάκι όπως μπαίνεις για μπατσί από τη στροφή, που είναι σε ένα λόφο υπερυψωμένο μόνο του, που το έχουν κάνει και ανακαίνιση έξω. Ορίστε. Εδώ είναι στο πάρτι. Ορίστε. Ναι. Εντάξει, ήταν ωραία. Άνδρος. Λοιπόν, αν ούτε.